Ονομάζομαι Μαρία Παδημητρίου, είμαι εικαστική καλλιτέχνης, ζω και εργάζομαι στην Ελλάδα. Το έργο μου εκτείνεται από τη γλυπτική, την εγκατάσταση, τη ζωγραφική, το βίντεο, ως την κοινωνική συμμετοχική πρακτική. Το έργο μου διερευνά τη συνολογική μνήμη, τα έμφυλα σώματα, τον μύθο και την πολιτική του τραύματος. Η Ελλάδα για μένα δεν είναι μόνο ένας γεωγραφικός χώρος, αλλά ένα σύνθετο, συναισθηματικό και ιστορικό πεδίο, ένας τόπος ισχυρών αντιφάσεων, όπου ο αρχαίος μύθος συνυπάρχει με τη σύγχρονη επισφάλεια και όπου η πολιτισμική ταυτότητα επαναπροσδιορίζεται και επαναδιαπραγματεύεται συνεχώς. Γεννήθηκα στην Αθήνα, αλλά η πρακτική μου κινείται ανάμεσα στο τοπικό και το παγκόσμιο. Διδάσκω στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, στο τμήμα Αρχιτεκτόνων στο Βόλο και έχω υλοποιήσει διάφορα project κοινωνικά εμπλεκόμενης τέχνης, όπως το ΤΑΜΑ, δηλαδή το προσωρινό αυτόνομο μουσείο για όλα, το Σουζιτρός, την καινούρια δηλαδή πλατφόρμα που αφορά τους ανθρώπους της Αθήνας, και το Victoria Square Project σε συνεργασία με το Rick Law, καλεσμένο από την Documenta 14. Θεωρώ τον εαυτόν μου μία μάρτυρα, ας πούμε, και μία ίσως διαμεσολαβήτρια κάποιον που ακούει, συλλέγει, ανασυνθέτει συλλογικές αφηγήσεις μέσα από την τέχνη και την προσφέρει στον κόσμο. Το επόμενο μου έργο, για το οποίο δουλεύω τώρα, έχει τίτλο «Η απογοήτευση της ουτοπίας» και θα παρουσιαστεί σύντομα στην Νάπολη. Αντλεί έμπνευση από τις θρησκευτικές και λαϊκές παραδόσεις τόσο της Ιταλίας όσο και της Ελλάδας. Το έργο βασίζεται στο τάμα, το μικρό μεταλλικό αφιέρωμα που προσφέρεται για την ίαση ή για την ευχή. Και βέβαια τα δικά μου τάματα είναι γλυπτά ύψους 2 μέτρων, κατασκευασμένα από αλουμίνιο και αφιερωμένα στην ίαση της γης και της ανθρώπινης κατάστασης. Η σύνδεσή του με την Ελλάδα είναι πολυεπίπεδη, αρχικά μέσα του ίδιου του τάματος ως ένας συμβολισμός επιθυμίας, της ελπίδας και της ανάγκης για υπέρβαση. Ταυτόχρονα αφορά την Ελλάδα ως τόπο διαδοχικών αποτυχημένων τοπιών, από τις πολιτικές ανατροπές ως τις περιβαλλοντικές κρίσεις, και μέσα από αυτή τη μορφή επιθυμώ να συμβάλλω σε ένα ευρύτερο διάλογο για το πώς οι κοινωνίες επεξεργάζονται το τραύμα και διατυπώνουν το συλλογικό τους όνειρο. Το έργο διαλέγεται με διάφορες άλλες πρακτικές που επαναπροσδιορίζουν αφιερώματα και τελετουργικά και ταυτόχρονα βέβαια τις παγκόσμιες ανησυχίες γύρω από την οικολογική και ψυχική επιβίωση. Από το Μουσείο Μπενάκη επιλέγω τη Ροζέτα. Γιατί η Ροζέτα, γιατί αυτό το λουλούδι, γιατί αυτό το σχήμα, γιατί είναι η ζωή και η αναγέννηση. Συνδέεται ως κυκλικό σχήμα με τη βλάστηση, τη ζωή, την άνοιξη και ασφαλώς την ανανέωση. Είναι ένα, μπορώ να πω, και ηλιακό σύμβολο. Η Ροζέτα συχνά αντιπροσωπεύει τον ήλιο με τις ακτίνες του να διαχέονται προς τα έξω, δηλαδή ένα σύμβολο φωτός, διάβγειας και ζωογόνου ενέργειας. Επίσης αντιπροσωπεύει τη θηλυκότητα και τη γονιμότητα. Η σχέση της με το άνθος, με τη φύση, είναι σίγουρα ότι την εντάσσει τελετουργικά αλλά και διακοσμητικά σε διάφορα συμβραζόμενα που αφορούν το γυναικείο σώμα, τη μητρότητα αλλά και την κοσμική αρχή. Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε αιωνιότητα και αρμονία, το κυκλικό. Το κυκλικό επαναλαμβανόμενο μοτίβο αυτής της ροζέτας έχει χρησιμοποιηθεί σε αρχιτεκτονικά στοιχεία, κορνίζες, ταβάνια, ναούς, ως έκφραση του απόλυτου και του ιερού. Στην ελληνική αρχαιότητα η ροζέτα εμφανίζεται συχνά σε κοσμήματα, σε αγγεία, σε σαρκοφάγους, σε ναούς, σε έπιπλα και θεωρείται ένα περίεργο σύμβολο, δηλαδή ένα σχέδιο που προστατεύει από το κακό.
Σε επιτύμβιες στήλες μπορεί να συμβολίζει το πέρασμα από τη ζωή στο θάνατο και την ελπίδα για μία αναγέννηση. Γι' αυτό λοιπόν εγώ επιλέγω τη ροζίτα, γιατί θα ήθελα μία ρεαλιστική ουτοπία. Θα ήθελα έναν κόσμο καλύτερο και η ροζέτα είναι αυτό το τάμα του μέλλοντός μας. Ιδιαίτερη σημασία για μένα έχει το Μουσείο Μπενάκη στην Αθήνα, στην Πειραιώς, ακόμα και το Ισλαμικό Μουσείο, διότι φιλοξενούν σημαντικά έργα τέχνης και ιδίως το Μουσείο Μπενάκη στην Πειραιώς δίνει χώρο στην πειραματική παραγωγή, στις δύσκολες αφηγήσεις, στη σωματικότητα και το αρχείο, στην καλλιτεχνική πράξη που δεν χωρά σε εύκολες κατηγορίες. Είναι απλώς, όχι μάλλον θα πω το εξής, δεν είναι απλώς μουσείο μνήμης, είναι μουσείο διαλόγου. Παράλληλα δεν μπορούμε να παραβλέψουμε το ρόλο που έχουν διαδραματίσει μεγάλα ιδρύματα στην Ελλάδα, τα οποία κατέστησαν δυνατή την καλλιτεχνική παραγωγή και τη διεθνή παρουσία της ελληνικής τέχνης. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει πρώτα απ' όλα το Ίδρυμα Δέστε, το οποίο υπήρξε από τα πρώτα που έφεραν διεθνείς καλλιτέχνες στην Ελλάδα και ενίσχυσαν εξαιρετικά την διαπολιτισμική ανταλλαγή. Το Ίδρυμα Ωνάση, το Ίδρυμα Νέων, το Ίδρυμα Νιάρχος έχουν συμβάλει καταλυτικά στην υποστήριξη Ελλήνων καλλιτεχνών, όχι μόνο οικονομικά, αλλά προσφέροντας και τις συνθήκες για μία μακρόπνοη ερευνητική επιτοπιακή δουλειά και χάρη σε αυτά η σύγχρονη ελληνική τέχνη δεν είναι πλέον περιφερειακή, αλλά συνομιλεί ισότιμα με τα μεγάλα ερωτήματα της εποχής μας. Ας μην ξεχνάμε και το Κυκλαδικό Μουσείο, το οποίο γειτονιάζει με το Μουσείο Μπενάκη, που και αυτό ασχολείται έντονα με τη σύγχρονη τέχνη, την ελληνική και διεθνώς.